Κάποιος είπε ότι είναι πολύ ωραία, δεν έχουμε πάει. Και πήγαμε μια φορά. Έχουν μια κουνταριά δεντράκια. Λοιπόν, αυτά τα 80 δέντρα για να αποτιστούν είναι μια ώρα παραπάνω, μια μισή ώρα. Η μελιτζάνα πώς είναι τελικά? Πάει, ταιριάζει? Δεν βρήκα ρε παιδί μου, εδώ πιπεριάει. Δεν ταιριάζει το λόγο. Περνάμε καλά, αλλά δυστυχώς φεύγουμε. Ο Κερκυραίος. Για κρεμμυδάκι είναι πρώτο. Και περνάει η ώρα που Πιπεριάει, κρεμμύδι είναι τέτοιο. περνάει η ώρα και δεν Φτάνει η μέρα.